πρώτη φάση θα παρασκευάσουμε 3 διαλύματα, ένα χλωριούχου νατρίου, ένα βρωμιούχου καδίου και ένα ιωδιούχου καδίου, που θα έχουν περιεκτικότητα 5% WD. Τα όργανα που απαιτούνται είναι ζυγός ακριβίας, ηλεκτρονικός, 3 ποτήρια ζέσεως των 100 ml, 3 ορθομετρικές φιάλες επίσης των 100 ml, ένα ίαλος ορολογίου, υδροβολέας, 3 πλαστικά φιαλίδια και ένα φωνί. Τα υλικά και οι ουσίες που απαιτούνται είναι απειονισμένο νερό, μαγειρικό αλάτι, βρωμιούχο κάλιο, ιωδιούχο κάλιο και κάποιες ετικέτες. Για να παρασκευάσουμε τα 3 διαλύματα θα χρειαστούμε από κάθε ουσία 5 γραμμάρια, τα οποία θα ζυγίσουμε στον ηλεκτρονικό ζυγό και στη συνέχεια θα τα μεταφέρουμε στις ορθομετρικές φιάλες των 100 ml, όπου θα προσθέσουμε νερό μέχρι του τελικού όγκου. Θα ζυγίσουμε με τη βοήθεια του ηλεκτρονικού ζυγού μία ποσότητα 5 γραμμαρίων από το χλωριούχο νάτριο και το σκοπό αυτό τοποθετούμε την ίαλο ορολογίου πάνω στον ηλεκτρονικό ζυγό και μηδενίζουμε την ένδειξη. Συνέχεια είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το αλάτι. Μέχρι η ζυγαριά μας να δείξει ακριβώς 5 γραμμάρια. Εν συνεχεία μεταφέρουμε το περιεχόμενο της ίαλου σε ένα ποτήρι ζέσεως των 100 ml και με τη βοήθεια του υδροβολέα μεταφέρουμε την υπόλοιπη ποσότητα που έχει μείνει στο ποτήρι και συμπληρώνουμε με νερό μέχρι περίπου τα 70 ml. Αναδεύουμε καλά με τη γυάλινη ράδο ώστε να διαλυθεί όλο το αλάτι στο νερό. Και προσθέτουμε το περιεχόμενο στην ογκωματική φιάλη των 100 ml. Με τον υδροβολέα πάλι φέρνουμε και την υπόλοιπη ποσότητα του διαλύματος. Και εν συνεχεία με προσοχή προσθέτουμε νερό μέχρι το διάλειμμά μας να φτάσει στη χαραγή. Αναδεύουμε το περιεχόμενο της φιάλης και εν συνεχεία μπορούμε
να το αποθηκεύσουμε σε ένα πλαστικό φιαλίδιο με την ένδειξη διάλειμμα χλωριούχου νατρίου 5% WV. Την ίδια ακριβώς πορεία θα ακολουθήσουμε για την παρασκευή του διαλύματος του βρωμιούχου καλίου και του διαλύματος του ιωδιούχου νατρίου, επίσης περιεκτικότητας 5% WV.